Καλησπέρα σε όλους, καλή εβδομάδα και καλή καθαρή Δευτέρα. Είμαστε εδώ για ένα ακόμα book review, αυτή τη φορά από τις εκδόσεις Διόπτρα, για το βιβλίο της Colleen Hoover, Σκοτεινή Αγάπη. Μ' αρέσει που με την καινούρια κάμερα και μπορείτε να με δείτε σε full high definition και δεν χρειάζεται να φέρνω το βιβλίο πολύ κοντά για να φαίνεται. Μιλάμε για ένα βιβλίο που είναι πάρα πολύ καλό. Ίσως αν δεν διάβαζα κριτικές στο Instagram και το Goodreads να έλεγα ότι είναι τέλειο, αλλά τώρα λέω ότι είναι πάρα πολύ καλό. Έχουμε να κάνουμε με την Tate, η οποία μετακομίζει μαζί με τον αδερφό της. Βασικά από εκεί ξεκινάει το βιβλίο, από τη μετακόμιση, και τη βλέπουμε να μιλάει με τον θυρωρό, Φαγούρα, ο οποίος τον έχουν εκεί, όπως γράφει στο βιβλίο, για να πατάει το κουμπί του ασανσέρ, μιας και είναι υπερήλικος. Τον έχουν μάλλον στην πολυκατοικία από συμπάθεια, για να έχει με κάτι να ασχολείται, και αφού μιλάει λίγο με την Tate, η Tate ανεβαίνει και βρίσκει έξω από την πόρτα του διαμερίσματος έναν άνθρωπο μάλλον μεθυσμένο να κοιμάται στην πόρτα, και αφού τον μετακινεί όσο πιο προσεκτικά μπορεί, προσπαθεί να μπει μέσα στο διαμέρισμα. Εκείνη την ώρα εκείνος της πιάνει το πόδι. Όπως είναι φυσικό, η Tate πανικοβάλλεται, και αφού καταφέρει να απαγκιστρωθεί από το χέρι του, να βγάλει δηλαδή, να πάρει το πόδι της από το χέρι του, παίρνει τον αδερφό της και του λέει ότι ένας περίεργος προσπαθεί να μπει στο σπίτι. Της λέει: μην αγχώνεσαι και μην πανικοβάλλεσαι, είναι ο φίλος μου ο Miles, άφησε τον να μπει, να κοιμηθεί, δεν θα κάνει τίποτα, το έχει ξανακάνει. Τον βάζει λοιπόν η Tate μέσα στο σπίτι, τον βάζει στον καναπέ και εκείνος αρχίζει να κλαίει και να λέει: Ρέιτσελ, συγγνώμη. Εκείνη λοιπόν την ώρα η Tate, χωρίς να το καταλαβαίνει, αρχίζει να τον παρηγορεί. Μετά πολλά πάει για ύπνο και ξαφνικά ακούει ένα γκντουπ και σηκώνεται και τον βλέπει στο πάτωμα, χωρίς να καταλαβαίνει τι πήγε να κάνει. Επειδή όμως και εκείνη είναι πολύ κουρασμένη, τον αφήνει και του βάζει ένα μαξιλάρι κάτω από το κεφάλι και ξαναπάει για ύπνο. Την επόμενη μέρα το πρωί τον βλέπει έξω από το δωμάτιό της, τη συστήνεται, λέει: είμαι ο Miles, συγγνώμη για χθες, χειραψία, είμαι συνάδελφος του αδερφού σου. Και εντάξει, υπάρχει ένας πώς να το πω, ένας ψιλοανταγωνισμός, εκνευρισμός θα το πω, και πώς το λένε, συγγνώμη, και αφού έρχεται και ο αδερφός της Tate, παίρνουν όλα τα πράγματα, τα μεταφέρουν από το αυτοκίνητο της Tate στο σπίτι και περνάνε οι μέρες. Ο αδερφός της έχει φύγει για κάποια πτήση, γιατί είναι πιλότος, δεν ξέρω αν το είπα, συγγνώμη, και βρίσκει η Tate, ενώ έχει πάει στο σπίτι με σκοπό να διαβάσει, βρίσκει τους φίλους του αδερφού της και τον Miles μαζί να βλέπουν αγώνα,
Και της λέει ο Miles, πήγαινε καλύτερα στο σπίτι μου να διαβάσεις, είναι πιο σίγουρο εκεί. Και ενώ στην αρχή αρνείται, της βάζει τα κλειδιά του στο χέρι με το ζόρι και της λέει πήγαινε. Προφανώς ξέρει ότι οι φίλοι του δεν είναι και τόσο κύριοι κάποιες φορές. Και πάει και δεν βρίσκει τίποτα προσωπικό στο σπίτι του Miles. Είναι λίγο απρόσωπο. Αυτά μπορώ να σας πω για την υπόθεση, γιατί μπορεί να μην είναι αστυνομικό, αλλά και να πει στην υπόθεση ολόκληρη ενός βιβλίου ότι γίνεται αυτό, γίνεται αυτό, γίνεται αυτό και στο τέλος τελειώνει έτσι. Δεν νομίζω ότι έχει καμία αξία μετά για να διαβάσει κάποιος. Θα σας πω ότι μου άρεσε ότι το βιβλίο κυλάει γρήγορα. Κυλάει πολύ ωραία. Το θέμα είναι ότι, ας πούμε, σε ό,τι αφορά τον Miles, γιατί μας τον δείχνει και 6 χρόνια πριν, στο τύπου κολέγιο που σπουδάζει. Όταν γνωρίζει λοιπόν τη Rachel, την πρώτη του κοπέλα, από την οποία ζήταγε και συγγνώμη την ώρα που έκλαιγε, δεν θα σας λέω γιατί, να το ανακαλύψετε, αρχίζει και σκέφτεται λυρικά. Και σας ρωτάω, ποιος άνθρωπος λυκείου, αν υποθέσουμε ότι είναι στην εποχή μας και 6 χρόνια πριν από το τώρα, ποιος άνθρωπος σκέφτεται στο λύκειο λυρικά? Αυτό ήταν που με ξένησε λίγο παραπάνω. Είχε κάποια δυνατά κομμάτια, αρκετά, γιατί στην αγάπη σκοτεινή, όπως λέει και το βιβλίο, η φωτεινή κανένας δεν μπορεί να πάει κόντρα, έτσι. Η αγάπη είναι αγάπη. Είχε λοιπόν κάποια δυνατά σημεία, δηλαδή από μένα η συγγραφέας παίρνει ένα μεγάλο ναι, έτσι. Απλά λέω ότι ίσως θα μπορούσε η συγγραφέας, αφού γράφει για αγόρι λυκείου, αν ήταν λίγο πιο μεγάλος θα πω ήταν λίγο πιο όριμος, είχε κατασταλάξει κάποια πράγματα, ναι, μπορούσε να σκεφτεί και λίγο πιο ποιητικά, πιο λυρικά. Οκ, να το δεχτώ. Σε παιδί λυκείου μου φάνηκε λίγο περίεργο. Αυτό όμως ήταν το μόνο που με χάλασε. Επίσης είχα λίγες παραπάνω προσδοκίες, χωρίς αυτό να μειώνει την αξία του έργου, από το έργο, επειδή είχα διαβάσει όλα αυτά στο Instagram και στο Goodreads. Ήθελα λοιπόν να έχω και εγώ τη δική μου προσωπική άποψη. Από μένα είναι ένα ναι για την Colleen Hoover, για τη γραφή της που κυλάει, για τα μικρά κεφάλαια που είναι ευέλικτα, αλλά η ένστασή μου είναι στη λυρικότητα του Miles. Θα μπορούσε να μην είναι και τόσο λυρικός. Κατά τα άλλα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο που αξίζει να το διαβάσετε. Θα έχω βάλει link, όπως πάντα, καρφιτσωμένο στα σχόλια. Δεν ξέρω αν έχω να πω κάτι άλλο. Θα διάβαζα ευχάριστα κι άλλο βιβλίο της συγκεκριμένης συγγραφέως. Χαίρομαι που είχαμε αυτή την πρώτη επαφή και ας είχε κάποια πλήν για μένα, αλλά είναι σίγουρα μια άξια συγγραφέας. Απλά την επόμενη φορά που θα διαβάσω ένα βιβλίο της Colleen Hoover θα φροντίσω να το διαβάσω χωρίς να έχω επηρεαστεί από κανενός είδους κριτική. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like, ένα subscribe, ένα share. Αν θέλετε είμαι εδώ στα σχόλια όπως πάντα, και το Instagram μου είναι στην περιγραφή και το Goodreads το ίδιο, για να το συζητήσουμε. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο την επόμενη εβδομάδα. Να είστε όλοι καλά, να περνάτε όμορφα, να προσέχετε και τα λέμε τη Δευτέρα με ένα καινούριο βίντεο. Να είστε όλοι καλά, γεια σας.